περιοχή, κάθεται στον Φρανσόλ, το πλασέ, τρίτο δίκαιο της αφάσης. Μαρκαριστή ευρυφόρο για το σούτ, τελικά ο Σόλης της συμβολής και πολύ νωρίς οι κίτρινο-πράσινοι μπαίνουν σε θέση ότι... Η σέντρα του επικίνδυνη, ο Τσάκον είναι η παλιά στην περιοχή, ευκαιρία και... Η πάσα, η παλιά στην περιοχή και τον Σόλ. Έτσι Τελείω Τίμερς, η μπάλα περνάει από τα βίτα, βάζει μπροστά την να χάσει το παιχνίδι με τον Άρη στην Λεμεσό. Η σέντρα στην περιοχή και... Σόλ, Λέουβεμπεργκ, 1-1. Στην περιοχή το σουτ, το κάρι, μεγάλη ευκαιρία συνεχίζεται, θα την στείλει στα δίκτυα για το 1-5. Καμπρέρα, ο Ζίβκοβιτς απόκρουσε σε δέκνα. Ο Ζίβκοβιτς... Τώρα μεταβίβαση στην περιοχή, κεφαλιά από τον Τσάχνη, με ωραίο τρόπο τον Φρανσόλ, τελειώνει την φάση στα δίκτυος. Βλέπεις, πέρασε η μπάλα, δεύτερο γκολ και σήμερα για ο Ισπανός, δυνατά! Ετοιμάζεται να εκτελέσει ο Φρανσόλ. Τελεία, το δεξί σέντρα κεφαλιά 2-1. Από πλάγια έκανε την από τον Ρισεύσκι, το γύρισμα του Σόλ, πάει να... Ευτέλει, Πεχλιβάνης έκανε τη σέντρα κεφαλιά, με το δεύτερο προσωπικό συγκλίνει, κάνει το σούτ ο Άντος Σόλ, μέσα σε ένα λεπτό ο Ισπανός πετυχαίνει και δεύτερο. Από πλευράς της ΑΕΚ, ο Γκαρσία προς τα πίσω, ευκαιρία, παλιά στην περιοχή περιμένει ο Σόλ, ευκαιρία, στρώνει, κάμα. Στην μικρή περιοχή ο Σόλ προς τα πίσω, παραγίνει το σούτ από τον Πόρτσεκ, η δεύτερη. Φεριστές μπροστά, ευκαιρία για την ΑΕΚ να καθαρίσει το παιχνίδι. Τρισκόφσκι, γκολ. Σόλ, την παλιά στην περιοχή, ευκαιρία. Να δούμε εδώ Φρανσόλ, το πλασέ, ο Ισπανός